αιώνια νέοι, αιώνια ανώριμοι, αιώνια δούλοι. Η αποθέωση της απεριόριστης και αχαλήνωτης νεότητας είναι ένα από τα είδη του σειρμού που προωθεί η υπεραγορά ψυχοναρκωτικών του νεοφιλελευθερισμού. Ο απόλυτος καπιταλισμός μας παροτρύνει να μείνουμε για πάντα νέοι. Η θρησκεία της τεχνολογίας μας υπόσχεται ότι στο μέλλον θα ζούμε 200 χρόνια και θα είμαστε νέοι και υγιείς. Ένα φάντασμα ψυχαναγκαστικής εφηβείας φαίνεται να έχει στοιχειώσει το δυτικό κόσμο. Βλέπουμε παντού ξεμοραμένους μεσήλικες και παλιπαιδίζοντες συνταξιούχους τη στιγμή που οι πραγματικοί νέοι είναι λιγότεροι από ποτέ άλλοτε και ταυτόχρονα σπρώχνονται στο περιθώριο της κοινωνίας, καταδικασμένοι να ζουν στον δυστοπικό κόσμο που έφτιαξαν για αυτούς οι γυράσκουσες γενναίες του τίποτα. Η λατρεία της νεότητας έχει ως πρώτη στο θύμα της τη νεολαία. Η πλήρης ανατροπή των παραδοσιακών δομών και η καθολική αποσταθεροποίηση του κόσμου που πραγματοποιεί ένας επελάβνων υπερκαπιταλισμός που δεν δεσμεύεται πια από τίποτα, έχει ως ιδανικό του θύμα το ηλικιακό υποκείμενο που περισσότερο απ' όλα εξυμνεί. Η νεολαία προορίζεται να γίνει ο νεοφεουδαρχικός δουλοπάρικος της εποχής της γενικευμένης εμπορευματοποίησης και της ολοκληρωτικής ψηφιοποίησης. Ο Μάρξ είχε δίκιο. Ο καπιταλισμός επιβιώνει μονάχα επαναστατικοποιώντας διαρκώς την ολότητα των κοινωνικών σχέσεων, καθώς κατευθύνεται προς τη δημιουργία μιας κεφαλαιοποιημένης κοινωνίας. Και η ηρωνία που το επιφύλαξε η ιστορία είναι ο κινεζικός κομμουνιστικός καπιταλισμός που αποτελεί το υπαρξιακό πρότυπο του κόμματος του Νταβός. Για να χρησιμοποιήσουμε την εύστοχη φράση του Ιταλού φιλοσόφου Διέγκο Φουσάρο, ο νεοφιλελευθερισμός αποκαλύπτεται ως ένας αετός με δύο φτερούγες. Η δεξιά του χρήματος υπαγορεύει τους νόμους της οικονομικής υποδομής, ενώ η αριστερά των ηθών παρέχει την ιδεολογική υπερδομή που τους δικαιολογούν σε συμβολικό επίπεδο. Αν η δεξιά του χρήματος σαρώνει ό,τι έχει απομείνει από τις κατακτήσεις του πάλε ποτέ εργατικού κινήματος, απελευθερώνοντας αδυσόπιτα όλους τους νόμους της αγοράς, η αριστερά των ηθών δικαιολογεί τη διάλυση όλων των παραδοσιακών κοινωνικών δεσμών, δομών, αξιών και ταυτοτήτων που στέκονται εμπόδιο στην επέλαση μιας πλήρως κεφαλαιοποιημένης κοινωνίας και στο μεγαλεπίβολο έργο που έχει θέσει στον εαυτό της, την ανθρωπολογική μετάλλαξη. Εντός αυτού του πλαισίου, η νεότητα στο επίπεδο της φαντασίας πρέπει να γίνει το αντικείμενο λατρείας την ίδια στιγμή που στο επίπεδο της πραγματικότητας αποτελεί το κατεξοχήν ανθρωπολογικό υλικό για την κατασκευή του διαβόητου νέου ανθρώπου. Η μόνιμη εργασιακή επισφάλεια, η ευελιξία και η προσαρμοστικότητα που προβάλλονται ως αναπόφευκτο πεπρωμένο της προόδου είναι μονάχα η οικονομική πλευρά της γενικής υπαρξιακής ρευστότητας της νεολαίας. Ο απεριόριστος και αχαλήνωτος νεανισμός είναι το βιοψυχικό ιδεώδες που δεν έχει σταθερούς δεσμούς και προσαρμόζεται στα πάντα. Είναι ατομικιστικό, κοινικό, εναλλακτικό, μηδενιστικό, απαλλαγμένο από τους δεσμούς του παρελθόντος. Την οικογένεια, την τεκνοποιία, τους πάγιους βιολογικούς και κοινωνικούς ρόλους, τη σταθερή εργασία, τη μόνιμη κατοικία, την πατρίδα. Η λατρεία της εφηβείας είναι η λατρεία της ανοριμότητας παραδομένη στα καθημερινά προβεβλημένα καπρίτσια των μέσων μαζικής αποβλάκωσης και των παυλοφικών αντιδράσεων της κοινωνικής μηχανικής. Δεν χρειαζόμαστε ανθρώπους με ριζωμένες αξίες και πάγιες πεποιθήσεις, κοινωνικούς δεσμούς, αυτοπιθαρχία, σοβαρές δεσμεύσεις, εύρος σκέψης και κριτική αντίληψη. Όσο για τη θρησκεία, έχουμε ήδη τη θρησκεία της ανθρωποθεότητας. Μείνε για πάντα έφηβος.
δεν χρειάζεται να μεγαλώσεις και να οριμάσεις πραγματικά ποτέ. Και μην ανησυχείς, τις δικές σου ευθύνες θα τις αναλάβουν άλλοι, με το αζημίωτο φυσικά.